Χαίρετε, αυτό είναι το κουτάκι που έφτιαξα στο προηγούμενο βίντεο. Πάμε τώρα να πυρογραφήσουμε ένα απλό γεωμετρικό σχέδιο στο καπάκι. Θα το πιάσω επάνω στη μέγενη ξυλογλυπτικής που έχω φτιάξει. Θα βάλω το τσοκ επάνω στο τσοκ. Πάμε να βρούμε το κέντρο του και να φτιάξουμε το σχέδιο του. Τώρα με αυτή την ακτίνα θα κάνω τους κύκλους μου. Στο επόμενο σημείο τραβάω τον κύκλο μου. Και έτσι θα σχηματιστεί το λουλούδι μου. Θα σβήσω ό,τι δεν χρειάζομαι για να μην μπερδευτώ. Μπορώ να το κάνω και με γυαλό χάρτο αυτή τη δουλειά. Και πάμε να ετοιμάσουμε τον πυρογράφο. Βάζω τον πυρογράφο να ζεσταθεί γρήγορα στο τέρμα και μετά από λίγα δευτερόλεπτα τον αφήνω στους 600 βαθμούς για να κάνω το περίγραμμα. Ξεκινάω με προσοχή. Αν δω ότι θέλω λίγο παραπάνω φωτιά, δυναμώνω. Για το συγκεκριμένο χρησιμοποιώ αυτή την πλακέ μύτη. Τώρα είμαι στους 600 βαθμούς και προσπαθώ με σχετικά γρήγορες κινήσεις να χρωματίσω πολύ απαλά, σιγά σιγά. Θα φτάσω στον επιθυμητό τόνο μετά από αλλεπάλληλα μαλακά στρώματα. Και αυτό το κάνω για να μην έχω απότομα καψίματα και να μπορώ να πετύχω διάφορους τόνους. Όταν σηκώνω τον πυρογράφο είναι πιο ζεστός μετά όταν θα τον ακουμπήσω, οπότε πρέπει να το έχω υπόψη μου αυτό για να μην κάνω καψίματα όπως έχω κάνει εδώ. Πάμε να περάσουμε και άλλη στρώση. Είμαι κοντά στους 600 βαθμούς ακόμα. Τώρα που τον σήκωσα είδατε, μαύρισε λίγο παραπάνω. Θέλει αρκετή υπομονή.
Στα σκούρα μπορώ να αρχίσω να πιέζω λίγο πιο γρήγορα. Γενικά όμως αυτή η τεχνική απαιτεί πολύ υπομονή και ηρεμία. Αν κάπου το παρακάναμε, μπορούμε με το γυαλόχαρτο να το ξύσουμε και να το ξαναγεμίσουμε από την αρχή. Στα σημεία που θέλω να είναι πιο βαθιά, επιμένω να είναι πιο σκούρα. Όπως βλέπετε το πάω πάρα πολύ σιγά και σταδιακά. Και γενικά εγώ δεν κοιτάω να τελειώσω μία περιοχή. Κοιτάω να το δουλεύω όλο σταδιακά, αλλά μαζί. Τώρα θα προσπαθήσω να έχουν τα πέταλα μία σκιά. Θα γράψω μερικά βαθιά σημεία λίγο πιο καλά. Και νομίζω θα σκουρίνω και λίγο το φόντο παραπάνω. Και θα μαλακώσω και λίγο τις σκιές που αφήνει το λουλούδι. Θα περάσω ένα πολύ ελαφρύ χέρι βερνίκι σαν σίλερ. Θα τρίψω ελαφρά με 400. Και τώρα θα χρωματίσω με μαρκαδόρους που έχουν βάσει το αλκοόλ. Θα βάλω πρώτα τα ανοιχτά χρώματα και τα σκούρα από πάνω. Και μετά θα τα ενώσω έτσι ώστε να έχω ομαλές μεταβάσεις με το μαρκαδόρο που περιέχει μόνο το διαλύτη. Πάμε τώρα και στο διαλύτη. Και τέλος θα βάλω τη βούρτσα στον τόρνο. Και θα το κερώσω. Αυτό είναι, παιδιά, το καπάκι μας. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκε χρήσιμο. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.